Keep in touch. Νέος τρόπος προβολής για καλλιτέχνες, συγκροτήματα, μουσικούς, ηθοποιούς, θεατρικές ομάδες κλπ. Είστε καλλιτέχνης, μουσικός, τραγουδιστής, δημιουργός, ηθοποιός, θεατρική ομάδα, συγγραφέας ή κάτι παρεμφερές? Και θέλετε να κρατάτε τακτική επαφή με το κοινό σας και να τους ενημερώνετε αυτόματα και προσωπικά, χωρίς να σπαταλάτε χρόνο και χρήμα. Δείτε πως εύκολα και απλά, αλλά απολύτως οικονομικά, μπορείτε να έχετε 2 μονοσέλιδα website που οδηγούν στην κύρια σελίδα σας, στο MySpace ή το Facebook ή όπου εσείς επιλέξετε, και ταυτόχρονα καταγράφουν τους φίλους σας για να μπορείτε να τους ενημερώνετε αυτόματα όποτε εσείς το θελήσετε με το κείμενο που εσείς θα διαλέξετε μέσω ενός διακριτικού email. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας για να ενημερωθείτε κι εσείς αυτόματα και αναλυτικά για τις υπηρεσίες που σας παρέχουμε και τον τρόπο που μπορείτε να τις αποκτήσετε. Μη διστάζετε. Θα εκπλαγείτε από το πόσο μικρό είναι το κόστος όλων αυτών. Ξεχάστε τα εξωφρενικά ποσά και την ετήσια συνδρομή, ξεχάστε τα τελείωτα κλικ και τα CP. Όλες μας οι υπηρεσίες παρέχονται και υποστηρίζονται εφόρου ζωής. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας τώρα για να λάβετε περισσότερες πληροφορίες, αλλά και για να δοκιμάσετε εντελώς δωρεάν τις υπηρεσίες μας. Μόλις συμπληρώσετε τα στοιχεία σας, θα λάβετε ένα email με όσα χρειαζόμαστε για να σας ετοιμάσουμε μια δωρεάν προεπισκόπηση των website που μπορείτε να έχετε. Απαντήστε στο email για να λάβετε το δώρο σας.